Δεν κουνήθηκε καθόλου όλη μέρα. Πώς με. Σηκώθηκε το απόγευμα, χόρεψε ένα ζεμπέκικο, ξανά πέσε μετά. Ήθελα να ξέρα, δεν ακούει τίποτα. Ρώτα τι. Να της βάζαμε λίγο ραδιόφωνο. Βάλτε και βλέπουμε. Της άρεσε η τρέκας. Κάσε μωρέ, θα σκόσω όλο το νοσοκομείο στο πόδι. Λοιπόν, Το τελευταίο βράδυ μου απόψε. Τι είναι αυτό μωρή, τρελάθηκες, κλείστο. Ταιριάζει την περίσταση, Άμα θες να της κάνεις παρέα, κάτσε δίπλα, διάβασέ της κάτι. Μπράβο, έχεις δίκιο. Εγώ από έξω λίγο, Μετά των Αγίων Ανάπαυσων, Χριστέ, την ψυχή της δούλης σου, ένθα ουκ έστι πόνος, ου λύπη, ου στεναγμός, αλλά ζωή ατελεύτητος. Αιωνία σου η μνήμη, αξιομακάριστη και αείμνηστη αδερφή μον. Αιωνία σου η μνήμη. Τι διαβάζεις μωρή. Είναι πρόσημο ακολουθία. Καλά σου έχεις αλέψει τελειώς. Ξέρω εγώ τι κάνω. Της κάνω πρόβα. Όταν της κάνεις την πρόβα τζενεράλη, φώναξε και τους νεκροδάτες. Άντε φύγε παρνικτιάτικα, με συγχύζεις. Δεν θες να κάτσω μαζί σου? Όχι, άντε πήγαινε, σε περιμένει ο Αντώνης κάτω να πάτε σπίτι, άντε. Ο Αντώνης. Άντε πήγαινε, σε περιμένει. Καλό ξημέρωμα. Αφού την έδαψε καλά, της έβρισκε και καλό ξημέρωμα. Ναι. Άντε πήγαινε τώρα. Πώς είμαστε σήμερα? Καλύτερα. Κάθε μέρα είμαι και καλύτερα. Και πού να ξέρετε. Τι πράγμα? Τίποτα. Την κομπόστα θα τη φάτε? Όχι, κόρη μου. Γιατί έτσι έχω μια λιγούρα. Και το φαγητό αν θες, φάτο. Όχι καλέ, προς Θεού. Μπορεί αργότερα. Πώς είπαμε ότι σε λένε εσένα? Εμένα με λένε Βίκη Κουλιανού. Βίκη, ωραίο όνομα. Έβγαζεσαι Βίκη? Είμαι φωτομοντέλο. Έπρεπε να το είχα καταλάβει. Είσαι τόσο όμορφη. Σιγά καλέ. Μόνο ωραίες γάμπες έχω. Μια κούκλα είσαι, μια ζωγραφιά. Να φανταστείτε ότι πριν από πολλά χρόνια υπήρχε μια γριά που με φώναζε χοντρή. Εσένα χοντρή? Αρκούδα με φώναζε η κακόγρια. Θα ήταν κακιά γυναίκα. Ναι, κακίστρο. Φαρμάκι έσταζε στο στόμα της. Και τι απέγινε? Ο καλός Θεούλης που τα βλέπει όλα από ψηλά είδε και αυτό. Και όταν ήρθε η ώρα της την περιποιήθηκε. Είσαι παντρεμένη, Βίκη? Δεν το έχω αποφασίσει ακόμα. Με ζητάνε όμως πάρα πολύ. Να διαλέξεις τον καλύτερο. Ένα καλό παιδί. Να, σαν τον Αντώνη. Αυτό τον πρόλαβε άλλη. Ξέρω, η Χριστίνα. Από την πόλη έρχομαι. Βίκη μου, σου εύχομαι μια καλή τύχη. Μην μείνεις ανήπαντρη σαν και εμένα. Τι είναι αυτά που λέτε καλέ, ποτέ δεν είναι αργά. Θα βρούμε και σε εσάς γαμπρό. Σε καλά σου. Το γιαούρτι θα το φάτε? Τι γίνεται? Να, εδώ τα λέμε. Πήγαινε φέρουμε ένα καφέ από τον μπαρ εσύ. Ναι, να τσιμπήσω και κάτι. Στο μπαρ να πας, μη φας τα βαγιά των ασθενών. Τι γίνεται καλέ? Έλα βρε Σάσα μου. Καλά στείνε. Με καλωσόρισε. Μα δεν σου εξήγησα στο τηλέφωνο, παιδί μου. Η αδελφή σου? Όχι, είναι φίλη μου, καρδιακή. Ωραία. Τι επαγγέλισε κούκλα? Η Σάσα είναι καλόγρια. Αλήθεια? Ναι, μην με κοιτάτε έτσι. Έχω δώσει το ράσο στο καθαριστήριο, γι' αυτό φοράω τη γούνα. Την ευχή σας, αδελφή. Πάρτε τη, δεν τη χρειάζομαι.